την κρίση, με τους πολιτικούς που βγαίνουν συνέχεια στα κανάλια, με την κίνηση. Με όλα. Α, μου έρχεται να πιάσω να τρέχω μες στους δρόμους, στο σπίτι, γύρω-γύρω σαν την τρελή. Ώρες-ώρες μέχρι να γελάω μόνη μου, να φωνάζω μόνη μου. Αυτό, συνέχεια λένε, αλλά τίποτα δεν θα γίνει, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Στα οικονομικά, ο άλλος δεν βγαίνει συχνά, σκέφτεται να μιλήσει σε κάποιον άνθρωπο, να εκφραστεί ελεύθερα, συναισθηματικά, να κάνει χαβαλέ, γενικότερα. Και το να αγοράζει πράγματα που είναι απαραίτητος χρήσιμα, φαγητό, να περιορίσει τα ρούχα, τα ψώνια. Στην ανάγκη το καλοκαίρι και μόνο με μαγιό. Κάτι που να είναι οικονομικό αλλά και καλό, αλλά πλέον πιο πολύ αξίζει να πάρεις φαγητό παρά να πας για καφέ ή οτιδήποτε ηλεκτρονικό. Φαγητό, να νιώσεις καλά, να έχεις δυνάμεις για να αντέξεις και αυτά που ακούς. Ήδη είμαστε Έλληνες, ήδη θα είμαστε. Χαβαλέ πάντα θα κάνουμε, πάντα θα ξοδεύουμε. Τώρα κρίση, ξεκρίση, θα φύγει, θα ξανάρθει, θα ξαναφύγει, θα ξαναέρθει. Τρώτε, ξοδεύετε μόνο σε φαγητό γιατί είναι το μόνο που μένει. Χαβαλέ.